Α! Δεν ήταν μες στο... Ένα κουνούπι είχε, πάμε. Καλημέρα, καλησπέρα, καληνότσες, ομορφόπεδα και μορφοκόριτσα. Σήμερα έχουμε και κοινό στο πλατό μας. Μας δίνουν. Έχουμε και κοινό, ναι, το ότι είναι επεκτείνεται και αρχίζει και μαζεύει και κοινό. Μπράβο! Μπράβο! Εμένα δεν ξέρουμε τι λέω μπράβο. Εντάξει, ναι, έχουμε πολλά υποσυνείδητα. Λέτε σπαστά, μία άλλος, μία άλλος. Συγχρονιστείτε. Πάμε λίγο σκηνοθετικά, ρε φίλε. Πρέπει να έχουμε σκηνοθέτη, δεν το πιάσατε. Πάμε λίγο παρακάτω. Καλημέρα, καλησπέρα, καληνότσες, ομορφόπεδα και μορφοκόριτσα. Και σήμερα για πρώτη φορά στην εκπομπή μας το ότι είναι έχει κοινό. Δύο χέρια και τρία πόδια. Λοιπόν, ξεκινάμε σήμερα δυναμικά. Το επεισόδιο έχει ως εξής, αφού είμαστε όλοι μαζί σε ρυθμούς Μουντιάλ. Ελπίζω να έχει ανεβεί εντωμεταξύ το επεισόδιο μέχρι να τελειώσει το Μουντιάλ. Να το ανεβάζω αύριο, εντάξει. Και να κάνω μια πρόβλεψη. Ναι. Ωραία. Ποιος θα νικήσει? Ποιος θα κερδίσει? Ποιος θα κερδίσει, Βραζιλιάνος, πάμε. Βραζιλιάνος δεν ξέρω αν Να είναι. δώσεις στοιχήματα, μαλάκα. Λοιπόν, εγώ πιστεύω φέτος θα γίνει η ανατροπή, η μεγάλη ανατροπή. Εγώ θα βάλω, όπως έβαλα τη Βουλγαρία στοίχημα και κέρδισε, ενώ πήγαινε για 8η 12η, ωραία, στη Eurovision, σήμερα θα πω Πορτογαλία. Πορτογαλία. Θα έρθει ο Κριστιάνο Ρονάλντο και ο Νέβες Ζωάου και σταματήστε Εδώ διαφωνεί το κοινό για τους μορφασμούς από πίσω, ναι. Κάνει κάτι κολοπαστικές, κάτι τέτοια, γιατί? Δεν τον πιστεύατε τον Ρονάλντο, τον κοροϊδεύατε. Τον κοροϊδεύατε στις πρώτες μέρες που τον πρώτο αγώνα που δεν τα πήγε καλά. Δεν το πιστέψατε και θα το πληρώσετε. Το πληρώνουμε σε κάθε φορά που αγοράζουμε Ultrax, φίλε μου. Εν τω μεταξύ δεν ξέρω, παίζει σήμερα η... Όχι, έπαιξε χθες, εντάξει. Ναι, θα το πληρώσετε στην επόμενη φάση. Λοιπόν, οπότε έχουμε και λέμε ποδόσφαιρο. Όπως θα μάθετε τώρα, εγώ είμαι διαιτητής στο ποδόσφαιρο, οπότε έχω 5 γνώσεις παραπάνω σε αυτό το πλατό αυτή τη στιγμή που έχουμε και κόσμο και με κοιτάνε περίεργα. Ωραία. Ωραία. Λοιπόν, και θα σας πω για ποιο λόγο δεν μου αρέσει το ποδόσφαιρο. Κώστα, με πληγιάζει, γιατί δεν σ' αρέσει το ποδόσφαιρο? Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι που δεν μου αρέσει. Αρχικά, εγώ για να κάτσω να δω μπάλα σε γενικές γραμμές, πρέπει να μου τάξει η παρέα μου σουβλάκια και τα σχετικά και η παρέα και όλη αυτή τη φάση. Γιατί μόνος μου δεν θα κάτσω να δω μπάλα. Αλλά υπάρχει ένας αγώνας που είπα ένα μεσημέρι ότι θα κάτσω να τον δω. Και λέω είμαι ένα μεσημέρι και λέω ξέρεις κάτι, σήμερα θα κάτσω να δω μπάλα. Έτσι μόνος μου για να γουστάρω. Ανοίγω μεσημέρι την τηλεόραση και έχει Super League 2 αγώνα και διαιτητής είναι ο κύριος Βάτσιος εκείνη τη στιγμή, όπου εγώ έχω παίξει μαζί με τον κύριο Βάτσιο. Και λέω α, είναι και ο κύριος Βάτσιος, λέω. Θα κάνεις και έτσι σαν το πουλάνι, τα φιλιά μου στον κύριο Βάτσιο. Τα λέμε στον κύριο Βάτσιο. Ναι. Ο οποίος σταμάτησε τη διαιτησία τώρα, αλλά αυτό είναι μια μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, και παίζει ο κύριος Βάτσιος και παίζει η ομάδα του Ολυμπιακός Β με την Καλιθέα, έπαιζε τότε με το Ιγάλεο, κάτι τέτοιο. Ανοίγω τον αγώνα στο 20, στο 24 τελείωσε ο αγώνα. Γιατί έγινε ένα δολοφονικό τάκλιν από παίκτη του Ολυμπιακού, έδωσε κόκκινη κάρτα ο Βάτσιος στον παίκτη του Ολυμπιακού, ο Ολυμπιακός δεν το δέχτηκε, πιο σύνηθες να συμβεί και σηκωθήκανε και φύγανε. Αυτός ήταν ένας αγώνας που έκατσα και είδα εγώ ένα άκυρο μεσημέρι. Και τώρα για αυτόν τον λόγο, ένας ακόμα λόγο δηλαδή που δεν μου αρέσει μπάλα είναι αυτός. Και ξεκινάω με το εξής. Ο μέσος άνθρωπος που βλέπει μπάλα, βασικά είναι κοινωνικό, συμφωνούμε αρχικά ότι είναι το άθλημα της Ελλάδας που έχει τους περισσότερους ανθρώπους σαν κοινό. Της Ευρώπης. Ακόμα πιο. Και της Λατινικής Αμερικής. Και του κόσμου, θα λέγει κανείς. Του κόσμου. Και του κόσμου. Ο Άλεξ μου κάνει του κόσμου. Ωραία. Και του κόσμου, Λατινικής Αμερικής σίγουρα. Ναι. Και Ευρώπης. Είναι που πουλάει περισσότερο. Έτσι. Λοιπόν, Ναι. ωραία. Όλοι βλέπουν μπάλα. Ωραία. Εγώ δεν βλέπω. Για πες, ναι. Καλά, η αλήθεια είναι ότι ούτε εγώ. Αλλά είμαστε οι εξαιρέσεις στον κανόνα. Γιατί καταλαβαίνεις. θέλουμε να μας κεράσουν για να δούμε. Ναι, αυτό. Μήπως είμαστε πιο έξυπνοι εμείς τελικά? Θα το δούμε νομίζω στην πορεία του. Το επεισόδιο δεν ξέρω, αλλά θα το δούμε στο επόμενο ματσάκι αν θα μας κεράσουν. Ναι, αυτό. Λοιπόν, οπότε περιμένουμε τους χορηγούς, στείλτε μήνυμα, DM, ξέρετε. Κύριε Βάσιο, εξηγηθείτε. Κοινό, εξηγηθείτε. Εξηγηθείτε κερασματάκι στον επόμενο αγώνα του Μουντιάλ. Λοιπόν,
Οπότε έχουμε και λέμε. Τι γίνεται τώρα μέσα σε έναν αγώνα ποδοσφαίρου. Ωραία. Μαζεύεται το κοινό που είναι ο κόσμος που του αρέσει να βλέπει αυτό το συγκεκριμένο άθλημα. Μαζεύονται και βγάζουνε. Ωραία, όλοι βρίζουν έτσι. Και το έχουμε πολύ. Είναι πολύ ok το να βρίζει ένας. Δηλαδή τους φαίνεται normal το να πηγαίνει ο άνθρωπος στο γήπεδο για να βρίσει. Ωραία. Και αυτός είναι ο πολιτισμός μας σήμερα. Παιδάκια πηγαίνουν στο γήπεδο γιατί ξέρουν και γίνεται αυτή η ανανέωση. Δηλαδή, πηγαίνουν τα παιδάκια, βλέπουν τον ενήλικα που βρίζει, ωραία, που βγάζει τα κόμπλεξ του και τις ανασφάλειές του μέσα στο γήπεδο και που, γιατί πρέπει να, επειδή δεν μπορεί να τα, πώς το λένε, να πάλεψει με το μέσα του, δεν μπορεί να πάλεψει με το μέσα του, οπότε πρέπει κάπου να τα βγάλει και θα τα βγάλει είτε στο να βρίζει τον αντίπαλο, είτε στο να βρίζει ποιον άλλο, το διαιτητή. Τον Κώστα, ναι, ή τον κάθε Κώστα εκεί έξω, τον κάθε διαιτητή εκεί έξω, ο οποίος πάει είτε για να γουστάρει, είτε για να βγάλει το μεροκάματό του. Ωστόσο θα βρεθεί ο εκάστοτε μπαχαλάκιας να χαλάσει την όλη φάση ή να προσπαθήσει τουλάχιστον, γιατί τώρα τους έχουμε μάθει. Δηλαδή, έχω φτάσει και εγώ σε σημείο να με ρωτάνε, καλά ρε, είσαι διαιτητής και αντέχεις. Εμένα λέω, μα μου βρίζει όλη την ομάδα του άμμο. Και λέγω, ξέρεις κάτι, από ένα σημείο και μετά με έχει πιάσει ανοσία. Αλλά και αυτό δεν είναι, για εμένα δεν είναι και αυτό σωστό. Πήγαινε σε έναν αγώνα, θα σου πω ένα άλλο άθλημα, πήγε σε μαχητικά αθλήματα, ωραία, που παίζουνε ξύλο. Παίζουνε ξύλο. Μπαίνουνε με απόλυτο σεβασμό, δίνουνε και χέρια, παίζουνε τις φάπες τους, δίνουνε ξανά χέρια και πάλι έξω. Όλα Γύρω-γύρω σε μαχητικά αθλήματα. Σε μαχητικά αθλήματα. Δηλαδή όταν είδες Καμπίμπ και Μακρέγκορ είπες ένα σεβασμός. Ναι, αλλά εσύ τώρα λες πάλι την εξαίρεση στον κανόνα. Ισχύει, ναι. Καταλαβαίνεις, είναι πάλι η εξαίρεση στον κανόνα, το συγκεκριμένο μάτς. Βάλε όλα τα υπόλοιπα. Μπαίνουν χέρια, ξύλο, χέρια, καλή συνέχεια. Και οι έξω, γύρω-γύρω, κανένας δεν ασχολείται με το να βρίσει. Και άμα βρίσει, επειδή έχω βρεθεί σε αγώνες πάλι πολλούς, υπήρξε μία φορά ένας που έβρισε διαιτητή πάλης. Στην πάλη, ένας, έβρισε μία φορά έναν. Και γύρισε όλο το στάδιο και τον κοίταγε και από την τροπή του ο άλλος, από την τροπή του, σταμάτησε να βρίζει. Δεν σηκώθηκε και έφυγε, απλά σταμάτησε να βρίζει. Σταμάτησε να βρίζει, ναι, δεν σηκώθηκε και έφυγε, αλλά ντράπηκε πάρα πολύ, ας πούμε, από την τροπή. Νομίζω αν είχε ντραπεί όντως πάρα πολύ θα είχε σηκωθεί να φύγει. Αυτό όμως δεν είναι πολιτισμός. Κατάλαβες. Προάγεις τώρα την πάλι Ελλάδας κανένα σύλλογο. Καλά, όχι την πάλι συγκεκριμένα για τα μαχητικά αθλήματα. Δηλαδή, δεν θα δεις ανθρώπους να βρίζουν. Που το βρίσιμο, ας πούμε, είναι, πώς να το πούμε ρε παιδί μου, είναι κακό για τον πολιτισμό. Καταλαβαίνεις. Αλλά γιατί στο ποδόσφαιρο, ας πούμε, τι τους πιάνει δηλαδή. Στο ποδόσφαιρο πραγματικά, λοιπόν, αρχικά το ποδόσφαιρο, για μένα, έτσι όπως το είχα φιλοσοφήσει μια μέρα, δεν είναι άθλημα, είναι ένα παιχνίδι και παίζουν παίκτες μέσα. Δεν θα αναφερθεί κανένας σε αθλητή πάλης ή kickboxing ως ο παίκτης. Θα αναφερθεί ως ο αθλητής ή ο πυγμάχος ή ο τέτοιος, δηλαδή αυτός που κάνει αυτό το άθλημα, ο παλαιστής, ο πυγμάχος. Αντίστοιχα οι άλλοι είναι οι παίκτες, γιατί είναι κάτι πολύ common, μαζεύει κόσμο διότι το συγκεκριμένο άθλημα, δηλαδή το ποδόσφαιρο, μαζεύει πολύ κόσμο επειδή είναι σχετικά εύκολο, δηλαδή μπορούν να παίξουν τα παιδιά. Και αυτό είναι που τραβάει το πιο πολύ κόσμο, γιατί δεν τους αρέσει στον κόσμο να ζορίζεται, να πάει σε ένα άθλημα στο οποίο θα ζοριστεί λίγο παραπάνω. Και κάπως έτσι βγαίνουν και τα... Κάτι θέλετε να πείτε εσείς από πίσω και είναι... Λοιπόν, πες το, σ' ακούνε. Λοιπόν, λέει εδώ πέρα, είναι το άθλημα του λαού. Είναι το άθλημα του λαού. Συμφίλαθλοι, συνοπαδοί. Ωραία, στο οπαδί θα σταθώ εγώ γιατί τώρα κράζω. Ωραία, λοιπόν. Και λέγει λογοτιμήτες. Πάμε. Ωραία. Οι οπαδοί λοιπόν, τι σημαίνει φίλαθλος? Φίλαθλος σημαίνει φίλος του αθλήματος. Είναι αυτός που θα πάει με την οικογένειά του να κάτσει στη Νέα Φιλαδέλφια, στο Καραϊσκάκι, να κάτσει να δει το γεγονός, ας πούμε, που συμβαίνει μπροστά του, να το απολαύσει, να πάρει τα τέτοια, να φάνε κανένα βρώμικο και να πάει σπίτι του και πέρασε ένα πολύ ωραίο απόγευμα Κυριακής συνήθως. Ωραία. Ο οπαδός είναι το αντίστοιχο γουρούνι που θα μπει μέσα, θα αρχίσει να φωνάζει, να βρίζει, μετά θα πάει να σπάσει κάποιον στο ξύλο, έναν αντίπαλο, ξέρω εγώ, ή θα μπει μες στο γήπεδο να τα κάνει όλα όπα. Και στο τέλος, τι θα κάνει, θα μαχαιρώσει και κάποιον αντίπαλο.
Όπα. Και μετά έχουμε και λέμε. Όπα. Εντάξει, θέλει δεν θέλει χειροκρότημα. Ότι πράγμα που μας τα λες δεν είναι ναι, ότι ναι, πράγμα ναι, που το ναι, μαχαίρι. Ναι. Αλλά με λιμανακής καλά τον έχει. Και μετά τέλος πάντων έχει γεμίσει όλο το Μενίδη και όλο η Θεσσαλονίκη με γκραφίτι από τα πρόσωπα των συγκεκριμένων ανθρώπων. Και άμα συνεχίσουμε έτσι θα γίνουν περισσότερα γκραφίτι λογικά στους δρόμους. Να προτείνουμε όμως έναν τρόπο εκτόνωσης. Εάν όντως νιώθουν τόσο πολύ ότι πρέπει να προβούν σε τέτοια σκηνικά, παιδιά, υπάρχουν και ποδηλάτες. Μπορείτε να πάτε να πιάσετε ποδηλάτες, δηλαδή δεν έχει πρόβλημα. Πες μας Κώστα τη γνώμη σου. Λοιπόν, νομίζω ότι ήρθε η... Βασικά... Να κάνουμε εξπός ποδηλάτες. Πάνω στο ποδόσφαιρο. Όχι, νομίζω το... ναι. Οι ποδηλάτες, εντάξει, είναι μια κατηγορία... Α, ναι! Ναι. Άρα όντως έχεις μείνει καθόλου. Ναι. Ας ποδηλάτες έξω. Λοιπόν, οι ποδηλάτες είναι μια άλλη κατηγορία που δεν θα αναφερθούμε σήμερα γιατί θα αναφερθεί σε άλλο επεισόδιο. Έχει ήδη αναφερθεί. Και στα μαχαιρώματα ήμασταν. Και είμαστε μαχαιρώματα. Οπότε, εντάξει, πάλι καλά, έχει λίγο ελαττωθεί λίγο οι παλιές οι σέντρες που λέγανε, οι σέντρες με το που σκάγανε βάζελοι Ολυμπιακοί, ξέρω εγώ, παουτζίδες, αεκτζίδες, ξέρω εγώ και βάραγανε ένα στον άλλο. Βασικά, μάλλον αυτό έχει μειωθεί επειδή πλέον, και εγώ δεν την έχω πετύχει αυτή την εποχή, να συναντιούνται οι δύο ομάδες σε ένα γήπεδο για να γίνεται όλο το τζέρτζελο. Γι' αυτό δηλαδή φέτος ειδικά έπαιξε, ας πούμε, ο Όφι με ποιον έπαιξε, με τον ΠΑΟΚ. Με τον ΠΑΟΚ έπαιξε το τελικό κυπέλλου. Οπότε δεν συνευρέθησαν δύο πολύ αντίπαλες ομάδες για να παιχτεί ξύλο, ξέρω εγώ, στο Πανθεσσαλικό ή στο εκάστοτε γήπεδο, ξέρω εγώ. Οπότε πάλι πάμε στο κομμάτι του, εγώ δηλαδή πηγαίνω στο κομμάτι του πολιτισμού. Για να έχουμε καλύτερο πολιτισμό πρέπει να προωθήσουμε άλλα αθλήματα. Κοίτα! Ναι. Κώστα, συμφωνώ, αλλά έχω απορία. Αβανταδόρικη απορία. Ναι. Λες λοιπόν, πρέπει να προωθείτε, να προάγετε, ας πούμε, παιδάκι μου, ο πολιτισμός στο άθλημα. Και λέω εγώ τώρα, είσαι φαν συνωμοσιών? Είμαι. Ωραία. Είσαι δικός μου. Και λέω εγώ τώρα, κι αν φταίνε οι παράγοντες που προωθούν τη βία, την οπαδικότητα και το φανατισμό και το φανατιλίκι, μήπως φταίνε αυτοί? Ναι, γιατί οι παράγοντες... γιατί θέλουμε να ξαναπάρεις ματσάκι να σφυρίξεις. Λοιπόν, ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω, άμα με δει κανένας από την ΕΠΟ ή από την ΕΠΣΔΑ, μπορεί να με πετάξουν έξω. Κολοφεράτσα. Ναι, παιδιά... Κλείστε το επεισόδιο. Ναι, ειδικά σε κάτι Super League K19 που έχω παίξει, ναι. Πάρτε με ξανά, μ' αρέσει και βγάζω και φωτογραφίες με παλιούς ποδοσφαιριστές. Και ο Κούγιας μας άφησε πλέον, είμαστε ασφαλείς από το για πες. Ναι. Λοιπόν, παράγοντες λοιπόν, πάω στους παράγοντες, όπου καλά, οι παράγοντες αρχικά θέλουν, στα μεγάλα σαλόνια θέλουν να πουλήσουν. Οπότε δεν τους νοιάζει το ότι αίματα κοιτή, ας πούμε, ξέρω εγώ. Τους νοιάζει ειδικά στην Ελλάδα, που ασχολούνται πάρα πολύ με το πώς δηλαδή θα βγει ο Μαρινάκης να πει τη μαλακία του μετά τον αγώνα και συνήθως θα πούνε για τη διαιτησία. Θα βγει ο Ηλιόπουλος, θα βγει ο... όχι, αυτός δεν βγαίνει ποτέ. Ο Τιβιτζή, ρε. Ό,τι καλά. Αλλά ο Τιβιτζή. Ναι, αυτός ακόμα δεν έχει βάλει VIP διαιτησία, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, ναι. Θα βγουν να πούνε τη μαλακία τους γιατί θέλουν να πουλήσουν. Γιατί θα έρθει και ο κόσμος στο γήπεδο άμα ο πρόεδρος είναι ενεργός. Εντάξει, θα μου πεις, οι παουτζίδες δεν το περιμένουν αυτό, ο Ιβάν Σαββίδη είναι... και περιμένει σε κάποια στιγμή. Ήταν περίστροφο, ήταν ρεβόλβερ, έκανε με το μήλο έτσι. Α, είναι το ήταν το παλιό. Για να δούμε, θα χάσουμε σήμερα το παιδί ή όχι. Ναι. Αλλά είναι όλοι λαμόγια, ωραία. Συμφωνούμε ότι είναι όλοι λαμόγια. Ωραία. Εμείς θέλουμε μεγάλη τσιμεντένια. Αλλά εγώ θα σας πάω από τους μεγαλύτερους μέχρι και τους μικρότερους στα τοπικά. Πρόεδρος. Εδώ πάω στην αγαπημένη μου φάρα. Πάμε. Στα τοπικά λοιπόν, εγώ μια μέρα είχα μια συζήτηση με έναν πρόεδρο κάπου στην Καστοριά, σε ένα τοπικό τέτοιο, και αντιλήφθηκα εκεί, λέω για ποιο λόγο ρε φίλε το κάνετε αφού μόνο χάνετε χρήματα, είναι δυνατόν, λέω, έρχεται, πληρώνετε το ένα, πληρώνετε το άλλο, πληρώνετε το παράλληλο, λέω. Δηλαδή, εντάξει, πληρώνετε και εμάς τους διαιτητές, ξέρω εγώ. Λέω, από πού έχει έσοδα δηλαδή μια ομάδα πέρα από τα πιτσιρίκια, ας πούμε. Και μετά αντιλήφθηκα, παιδιά, ότι το τοπικό ποδόσφαιρο και η γάμα εθνική είναι, πώς να το πω, το χρυσό δοχείο για, βασικά η χρυσή βιτρίνα
για αυτόν που θέλει να καλύψει κάτι από πίσω, ρε παιδί μου. Κάτι, ξέρω εγώ, κάτι παραπάνω. Γιατί αυτός μετά θέλει να γίνει λίγο πιο μεγάλος, ρε παιδί μου. Δηλαδή, τώρα ρε παιδί μου, ήταν ένας, είχε και 7 καφετέριες, ρε παιδί μου, μέσα στη Δυτική Αττική, είχε και 3 φούρνους. Τώρα εδώ μου φαίνεται, δεν είμαι σίγουρος, αλλά έχω την εντύπωση ότι ο Κώστας εδώ πέρα προσπαθεί να μας υπονοήσει ότι μιλάμε για ξέπλυμα. Δεν το διανοούμε αυτό στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Ξέπλυμα χρήματος. Πώς θα με ξεπλυδιάς τώρα. Τους εκθέτεις άσχημα. Ξέπλυμα χρήματος στο τοπικό. Μπαμ FC. Όχι ρε. Λοιπόν, και ξέρεις κάτι, θέλω να αφαιρθώ και σε κάτι άλλο επειδή είμαι διαιτητής και έχω κάποια πράγματα εκ των έσω. Δεν είναι μόνο χάλια γύρω-γύρω, γιατί μιλάω τόση ώρα για τους γύρω-γύρω. Δεν θα μου πει κανείς. Ναι, αλλά για τους αθλητές θα πεις κάτι. Για τους αθλητές θα πεις κάτι. Γιατί εγώ τους βλέπω και λέω αυτό λέω. Ναι, λοιπόν, αθλητές ποδοσφαίρου. Ωραία. Έχουν πάρα πολύ κακή νοοτροπία. Ο καθένας θέλει, δηλαδή, άμα δείτε μία φάση, η μία φάση μπορείτε να αντιληφθείτε ότι ο καθένας θέλει να κερδίσει το δικό του. Θέλει να κερδίσει. Έχω δει σε δολοφονικό, μου έχουν πει σε δολοφονικό φάουλ κόκκινης κάρτας, δεν τον ακούμπησα. Μου έχουν πει αυτό. Δεν τον ακούμπησα. Και ο άλλος είχε μια. Του τρέχε αίμα από εδώ και του είχε ανοίξει εδώ το κεφάλι, ξέρω εγώ, και το στείλανε νοσοκομείο. Δεν τον ακούμπησα και του είχε φέρει το πόδι έτσι, ρε. Όχι καρατιά, Karate Kid. Με τη σχάρα έτσι, ρε. Τον είχε πάρει παραμάζον. Και το άλλο, θέατρο. Καλείς τους αθλητές, υποκριτές. Καλύτεροι υποκριτές είναι. Καλύτεροι υποκριτές. Οι ποδοσφαιριστές έπρεπε να έχουν περάσει από σχολή, δραματική σχολή. Υπάρχουν, βλέπε, λέω, αυτός έχει περάσει και ακροβατική σχολή. Name dropping, πάμε. Λέω εγώ τώρα, ας πούμε ένα επίθετο Γεώργιος Καραγκούνης, ας πούμε. Ωραία, Γεώργιος Καραγκούνης και λοιποί, και άλλοι λοιποί, ξέρω εγώ, ποδοσφαιριστές που έχουν περάσει από δραματική σχολή σίγουρα και ακροβατική για να παίρνουν τα πέναλτι, ξέρω εγώ, με τα τσουβάλια στους αγώνες ποδοσφαίρου. Άρα ποδοσφαιριστή σημαίνει φως. Ποδοσφαιριστή σημαίνει φως, μας δείχνει το φως και θα σχολιάσω επειδή παίζω και γυναικείο ποδόσφαιρο. Ωραία. Η γυναίκα αρχικά, εντάξει, το μόνο που σε εκνευρίζει τη γυναίκα είναι ότι έχουν κάτι τσιρίδες, παιδιά, διαπεραστικές, σε περνάει από εδώ τέτοιο. Θέλω να πω το εξής. Αν γυναίκα πέσει κάτω και κάνει αχ και βαχ, αυτό είναι φάουλ. Είναι για φορείο. Ναι. Οι γυναίκες δεν κάνουν θέατρο. Αυτό μου φαίνεται περίεργο. Πώς οι δικοί μας οι άντρες με τεστοστερόνες εκεί πάνε και τους ακουμπάει κάποιος και κάτω και πέφτουνε και το λέω επίσημα, όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, σε αυτόν τον πλανήτη υπάρχουν μόνο δύο μαγικά σπρέι. Έρχεται. Το ένα είναι το WD-40, μπαίνει παντού και τα φτιάχνει όλα, και το δεύτερο είναι το σπρέι του γιατρού που πάει στον ποδοσφαιριστή και το ψυχτικό! Το ψυχτικό! Τελείωσε! Πώς ξαφνικά μπορεί ο άλλος να έχει πάθει ανακοπή και να του βάλει ένα σπρέι στο πόδι, άσχετο. Έχουμε και γιατρούς εδώ στην παρέα, μαθαίνετε, έτσι. Και τσακ και ο άλλος ισιώνει ξαφνικά και κάνει και έτσι, σηκώνεται, το πατάει και κάνει και αχ, έτσι, και μετά τρέχει κανονικά. Μαλάκα, τι χείλ έχει, δηλαδή. Μαλάκα, δεν ξέρω τι χείλ βάζει, τι dice ρίχνει για να ρίξει αυτό και να κάνει και αυτό το το έτσι. Το σήκωγε πάτα το που λέμε στην Ελλάδα, το σήκωγε πάτα το. Ο συγκεκριμένος το σηκώνει, το πατάει και μια χαρά συνεχίζει τη ζωή του. Αυτά. Ξέρεις, Βέβαια, μήπως τελικά οι γυναίκες είναι απλά κακές στο θέατρο. Μπορεί να είναι και αυτό. Κοίτα, γενικότερα. Τώρα ανοίγω άλλο κεφάλαιο. Ούψ. Οι γυναίκες είναι πολύ καλές στο θέατρο, αλλά είναι επιλεκτικές. Δηλαδή, αν τις βάλεις έναν αγώνα ποδοσφαίρου, δυστυχώς δεν το έχουν τόσο στο να τέτοιο. Αν τις βάλεις ένα κρεβάτι. Ήρθε. Δεν γινόταν να έχουμε επεισόδιο που να είναι καθαρά αθλητικό, γιατί έπρεπε να πούμε κάπου γκόμενες τελείως. Μπράβο Κώστα! Μπράβο Κώστα, ευχαριστώ για την πάσα εδώ στο κοινό, το οποίο το έστειξε πολύ ωραία. Κώστα, έχω και άλλη ερώτηση όμως. Όπα. Λοιπόν, Για πες. πρόσεξε, έχω ερώτηση. Ωραία.
Και αν, λέω εγώ τώρα, πάλι θεωρία της συνωμοσίας, Ναι. μήπως οι άντρες είναι κακοί στην αντοχή του πόνου γιατί δεν ματώνουν για μια εβδομάδα κάθε μήνα. Το έχεις κάνει βαρύ. Το έχεις κάνει βαρύ. Δεν ξέρω. Θες να μου πεις ότι οι άντρες πηγαίνουν κάθε Κυριακή στο γήπεδο για να μοιράσουν τον πόνο που έχουν δηλαδή. Τσεχικό όμως, στα καντήλια. Ναι, Ναι. θέλουν να το μοιράσουν έτσι για να βγάλουν τον αντρισμό τους έτσι έξω. Ωραία, ξέρω. δεν είναι καλή. Είναι ηθοποιοί οι δικοί μας, Ναι. δεν αντέχουν τον πόνο. Ναι. Ωραία. Μάλλον γιατί δεν έχουν περίοδο. Αν είχαν περίοδο, δηλαδή αν ματώναν και πονούσαν κάθε μήνα, μπορεί να είχαν αντοχή σαν τις γκόμενες. Μπορεί, κοίτα να δεις, και για τις γκόμενες. Τώρα πάμε λίγο έξω από αυτό το θέμα, αλλά θα παίξουμε μπάλα, θα το θέσω έτσι, θα παίξουμε μπάλα τώρα. Πάμε. Λοιπόν, έχω πετύχει γυναίκες που είχαν περίοδο και, πώς το λένε, λιποθυμούσαν από τον πόνο, Παίζανε μπάλα, θα έλεγες. Ναι. Όχι, θα παίξω μπάλα, είπα να το θέσω, βγαίνουμε Ναι. λίγο εκτός θέματος τώρα. Ναι. Λέω, θα λιποθυμούσαν από τον πόνο και είχα πετύχει και περίπτωση που βάραγε κάτι περίεργες ενέσεις για να ισιώσει, ξέρω. Και έχω πετύχει και γυναίκες που είχαν περίοδο, αλλά δεν τους ένοιαζε καν και μου έχει πει και για το άλλο η άλλη. Μου λέει, νομίζω ότι την περίοδο εμείς τη χρησιμοποιούμε απλά για να δικαιολογηθούμε. Για να ξέρεις, ότι θέλουμε κάτι και για να το πάρουμε λέμε «Α, είχα περίοδο», ξέρω. Καταλαβες. Το χρησιμοποιούν σαν όπλο. Δηλαδή, ας πούμε στο σχολείο, όταν μας έλεγε άλλη ότι είχε 3 φορές το μήνα περίοδο, μου έλεγε το εννοείς. Όχι, ρε. σίγουρα. Αυτή πρέπει να είχε. Καταρχάς, αυτή πρέπει να ήταν πάρα πολύ αδύνατη και να είχε θέμα με την αφυδάτωσή της. Πάντα στη Άμα γυμναστική όλη την γινόταν. ώρα δεν υπήρχε. Πάντα στη γυμναστική ενώ έσκαγε με τζιν. Πώς γίνεται αυτό? Ρε φίλε, δεν ξέρω. Τι να σου Δηλαδή, πω. ας πούμε, 3 Δευτέρες σερί είχε περίοδο. Είναι μαγικό. Παίζανε μπάλα στο σχολείο σε εσάς. Σε εμάς παίζανε τις δικές μας μπάλες, γιατί. Αλλά παίζανε και μπάλα, ναι. Παίζαμε βόλεϊ. Βόλεϊ. Βόλεϊ παίζατε, εσείς δεν παίζατε. Ένα Εμείς, παιδί. εδώ μιλάμε για μπάλα. Μιλάμε για αντρικό άθλημα. Έτσι λένε Ναι. εδώ στην Ελλάδα. Μιλάμε. Παίξε μπάλα, ρε μαλάκα, αντρικό άθλημα. Αντρικό. Μόνο άντρες πάνε Υπήρχε παίζουν εκπομπή. για τέτοια. Υπήρχε και εκπομπή. Στην μπάλα. Ναι, παλιά. Ναι, αλλά περίμενε. Όταν όμως αυτές θέλουν. Αλλά τώρα ξεφεύγω να σε το ρωτήσω. Που θέλουν να καθιερωθεί, να παίρνουν ρεπό με μικρανίες και περιόδους εκεί που κάνουν. Έχει υποθεί αυτό. Έχει υποθεί σαν κατάσταση. Είναι ισότητα, ρε Κώστα. Τώρα μην πας κόντρα στην ισότητα. Μην Ωραία. φέρω καμία λεσβία που παίζει μπάλα να σου πας στη μούρη. Καλά, τώρα εντάξει. Λοιπόν, τώρα που πες αυτό, λεσβία να σου πάω στη μούρη. Συγγνώμη, γιατί θέλω να μείνω Όχι, λίγο αυτό στο θέλω θέμα. να μείνει στην μπάλα. Θέλω να μείνω στην μπάλα. Παίζω γυναικείο πρωτάθλημα. Εργοτέλης με Πας Γιάννενα. Ωραία. 2000 δε. What? Παίζω λοιπόν Πας Γιάννενα Εργοτέλης, γυναικείο πρωτάθλημα μέσα στο Πας Γιάννενα. Ωραία. Και μπαίνουν μέσα δύο αντιπρόσωποι της ομάδας. Ωραία, δηλαδή οι αρχηγοί για να υπογράψουν πριν ξεκινήσει ο αγώνα. Μπαίνει λοιπόν η κοπέλα από τα Γιάννενα και μιλάμε για ένα μοντέλο ξανθό. Με τις καμπύλες της, με τα έτσι της, με το νάζι της, το γυναικείο, το θηλυκό, ξέρω εγώ. Και είμαστε εμείς 3 διαιτητές και λέμε Πώς θα τους σφυρίξουμε αυτό? Αλλά πώς σίγουρα δεν θα τους σφυρίζουν, σφυρίξουμε. ναι, Αλλά ναι, τους ναι, σφυρίζει, ναι. ναι. Και είμαστε έτσι και αχ, γεια σας, τι κάνετε, βγαίνεστατη έτσι, ήρθε, έβαλε την υπογραφή. Και μπαίνει μετά, βγαίνει αυτή και μπαίνει αρχηγός του εργοτέλη, αντρικό μαλλί, αδύνατη 0 βυζή, μπράτσα όμοι εδώ έτσι, μπαίνει έτσι. Μπαίνει έτσι όλο μαγιά και τέτοια και λέει το εξής, η πρώτη ερώτηση είναι, τι λέει, Δεν λέει πες της. Τι λέει? Δεν λέει τι λέει και έρχεται και χαιρετάει, δεν χαιρέτησε, έκανε αυτό το έτσι, το ξέρεις. Ναι. Εντάξει, Ξέρεις. αυτό είναι λίγο μαλάκι σαν ένα μπατσάκι. Άσε ρε, ναι, κάπως Ναι. έτσι. Και μπαίνει, αλλά ναι, αυτό ναι, κομπλέ, βγαίνουμε έξω και παιδιά, δεν σκανώ, ήταν λες και αυτοί που μας ήρθαν οι αντιπρόσωποι είχαν όλη την ομάδα, όλο το crew έτσι, δηλαδή ήταν σαν να σκάσαν τα orcs με elves ξέρω εγώ. Ήτανε, ναι, ήτανε του εργοτέλη οι γυναίκες. Μιλάμε, οι κριτικές μόνο τα 45 δεν κουβαλούσαν μαζί ρε, είχαν έρθει για πόλεμο ρε, είχαν έρθει έτσι και οι γιαννιώτισσες είχαν έρθει πασαρέλα.
το ένα κοράσιο πιο ωραίο από το άλλο. Έτσι. Και μπροστά. 1-2. Ήτανε λες και περνούσαν casting από GNTM, ξέρω εγώ. Και το σκορ ήταν ανάλογο της συγκεκριμένης περίστασης. Ήταν 5-1 κέρδισε ο Εργοτέλης και πήγε με χαρά και λύρες πίσω στο νησί αυτό. Οπότε δεν νομίζω να της επηρέασε καμιά το αίμα που έτρεχε κάτω από τα σχέδια της, ας πούμε, ξέρω. Οπότε και αυτό είναι λίγο υποκειμενικό. Και εμένα αν με απειλούσαν ρε φίλε, εμένα 45 και εγώ ήσουν έλεγα ορίστε βάλε γκολ. Αλλά βάλανε οι γκόμενες οι άλλες γιαννιώτσες. Βάλανε γκολ. Βάλανε ένα γκολ. Ναι, βάλανε. Να σου πω, για μένα είναι νίξεις γιαννιώτσες. Ναι. Ναι, ξεκάθαρα. Γράψτε εκεί πέρα στο δευτέρι σου, νίξαν γιαννιώτσες. Όχι ρε, εντάξει, δεν κερδίσαμε ποτέ. Αυτά σε γενικές γραμμές θέλω να πω. Και ναι, εκεί που καταλήγω μετά το σημερινό επεισόδιο είναι ότι. Όχι, θα κάνω. Πώς το λένε, call to action θα κάνω τώρα. Θα κάνω call to action. Λοιπόν, μην πηγαίνετε τα παιδιά σας, για τους γονείς αναφέρομαι, μην πηγαίνετε, ή και στους έφηβους που θέλουν να επιλέξουν μόνοι τους, ωραία. Μην πηγαίνετε σε φτηνά, όχι φτηνά, ακριβά σε budget, αλλά φτηνά σε φιλοσοφία αθλήματα. Στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ. Επιλέξτε κάτι πιο. Ωραία, να πω λίγο. Θα πω μόνο το τι σημαίνει πάλι. Ωραία. Η πυγμαχία τι σημαίνει. Πυγμαχία σημαίνει πυγμή. Ωραία. Η πάλι τι σημαίνει, είναι σύνθετη λέξη. Είναι από το πει από την πύλη και άλλη από την αλήθεια. Είναι οι πύλες που ανοίγεις για να αναζητήσεις τη δικιά σου την αλήθεια. Οπότε, εγώ σας λέω πηγαίνετε στα μαχητικά αθλήματα για να ανακαλύψετε κάτι ακόμα από αυτό. Δεν είναι μόνο η κλωτσιά και η μπουνιά και η λαβή. Πάμε και σε κάτι περισσότερο από αυτό. Και αυτό θα το συζητήσουμε με άλλους ανθρώπους που θα έρθουν σε αυτή την εκπομπή στο μέλλον. Αυτά. Κάτσε. Εγώ είμαι ικανοποιημένος. Από μένα μ' άρεσε. Τα πες ωραία. Νομίζω έχει μείνει μόνο η αποφώνηση, Κώστα. Από την Ρώμη για τον Άσπα. Λοιπόν, καλή συνέχεια.